Λοιπόν, ο Ανδρέας Γιορμπαλίδης εδώ μαζί μας στο στούντιο. Γεια σας, κύριε Γιορμπαλίδη, πώς είστε? Καλή σας ημέρα. Φανταστικά. Να φτιάξουμε το μικρόφωνο του κυρίου Γιορμπαλίδη, παρακαλώ, πριν να ξεκινήσουμε. Ναι. Γιατί δεν θα ακούγεται, θα μιλάει και θα μιλάει και δεν θα ακούγεται. Ευχάριστα πράγματα. Ευχάριστα έχει. Γιατί άνοιξε η εφαρμογή του τάξη για τον επαγγελματικό λογαριασμό, διαβάζω. Όλοι εκεί έχουν σπέψει. Συγγνώμη, γιατί. Ναι, όλοι εκεί έχουν σπεύσει. Αφού ζητήσουμε το σχόλιο του πρώτα του κυρίου. Γιάννη μου, συγγνώμη, μπορούμε να φτιάξουμε το μικρόφωνο πάλι του κυρίου Γιορμπαλίδη? Γιατί ναι. Δεν κάνει τίποτα, αλλά πέφτει. Λοιπόν, έλα, είπαμε. Έλα. Δεν είναι κακό. Και ο Παπαδάκης τους δείχνει. Επαγγελματικό. Και ο Αυτιάς τους δείχνει. Όλοι τους δείχνουν. Δεν το δείχνουμε το φλόρ. Καλά. Πριν ξεκινήσεις και μας πεις. Και τον αγαπάμε κιόλας. Γεια σου, Γιάννη. Πες μας για το κοινωνικό μέρισμα ένα σχολείο. Δεν ξέρω αν έχεις. Για ποιον λόγο? Εγώ είμαι της φιλοσοφίας το να μάθουμε να ψαρεύουμε. Τι εννοείς? Και όχι να του δίνουμε το ψάρι. Θέλουμε δουλειές, θέλουμε επενδύσεις, θέλουμε εργασία. Και όχι ένα δώρο για να πάρω μεγαλοπούλα τα Χριστούγεννα. Σαφώς είναι ένα βοήθημα. Έτσι, να μην τα μηδενίζουμε. Κοινωνικά ευπαθείς ομάδες, είπε ο Πρωθυπουργός, αλλά ο σκοπός της κυβέρνησης θα έπρεπε να ήταν να μην υπάρχουν ή να μειώνεται ο αριθμός. Ακριβώς. Πρέπει να βρούμε τρόπο να αρθούν οι καταστάσεις σε 1,5 εκατομμύριο τραπεζικούς λογαριασμούς. Πρέπει να βρούμε δουλειά σε εκατοντάδες χιλιάδες συμπολιτών μας. Δηλαδή, πρέπει να μάθουμε τον κόσμο να ψαρεύει και όχι να του δίνουμε ψάρι έτοιμο. Ανδρέα, τώρα για τα δικά σου και εννοούμε για κάτι που ενδιαφέρει πάρα πολύ κόσμο. Όταν λέμε ότι άνοιξε στο τάξη ο επαγγελματικός λογαριασμός, τι εννοούμε? Είναι μια πλατφόρμα στην ΑΔΕ, μέσα στην οποία θα μπαίνει ο κάθε φορολογούμενος ή ο φοροτεχνικός για να δηλώνει ένα IBAN που χρησιμοποιεί. Το θέμα είναι, το πρόβλημα είναι το ότι ακόμα μια εφαρμογή δεν έχει καμία σχέση με ακατάσχετο, δεν υπάρχει προθεσμία και δεν υπάρχει και πρόστιμο. Το θέμα είναι ότι ξεκίνησε όλη αυτή η διαδικασία με την ταλαιπωρία των μηχανημάτων POS το καλοκαίρι. Μάλιστα. Και περιμέναμε μια απόφαση η οποία βγήκε την Πέμπτη σε συνδυασμό με τα μηχανήματα POS να δηλωθούν οι ακατάσχετοι. Ναι. Αλλά όπως όλες οι εφαρμογές, έτσι και αυτή έχει πλήστα όσα προβλήματα. Για παράδειγμα, υπάρχει κατηγορία από τις 85 κατηγορίες που υποχρεώθηκαν να δηλώσουν POS. Μηχανήματα POS, υπάρχουν περιπτώσεις, καλή ώρα, μηχανικοί, δικηγόροι, γιατροί, που μπαίνεις μέσα να δηλώσεις τον επαγγελματικό λογαριασμό. Εδώ είναι κλειστό, λοιπόν. Εδώ είναι κλειστό και δεν, μετά... δεν αφήνει τον άλλο να βάλει το IBAN του λογαριασμού, δηλαδή. Ακριβώς. Θέλει να δηλώσει και μετά από ένα... στο Μητρό. Και μετά από μερικά δευτερόλεπτα. Δευτερόλεπτα επιτρέπει. Μάλιστα. Το θέμα είναι ότι οι άνθρωποι οι οποίοι υποχρεούνταν στην τοποθέτηση POS μπαίνουν στην πλατφόρμα και δεν επιτρέπεται ακόμα να δηλώσουν το λογαριασμό, και κατηγορίες, καλή ώρα όπως εσείς, που δεν είστε υπόχρεοι στην τοποθέτηση μηχανημάτων, εσείς εννοεί δημοσιογράφοι, σου επιτρέπει. Δηλαδή, η εφαρμογή δεν επιτρέπει σε κάποιους που υποχρεούνται και επιτρέπει σε κάποιους που δεν υποχρεούνται. Εντάξει, είναι τα παράλογα της ΑΔΕ. Είναι προβλήματα τα οποία όμως πρέπει να θεραπευτούν. Να πάρουμε POS και εμείς. Όχι, δεν θα μπορούσα να μπει μετά, σου λέει. Δεν καταλαβαίνεις, θα έχεις πρόβλημα μετά να μπεις. Άλλα προβλήματα. Πώς μπορούμε να υποθέσουμε όμως ότι υπάρχουν κατηγορίες οι οποίες εισπράττουν μετρητής από ιδιώτες ή γενικώς εισπράττουν από ιδιώτες? Αυτές οι κατηγορίες κανονικά πρέπει να υποχρεωθούν στην τοποθέτηση POS ή, εν πάση περιπτώσει, να δηλώσουν τον επαγγελματικό λογαριασμό. Ακόμα και κατηγορίες όπως αυτή των δημοσιογράφων δεν έχουν το δικαίωμα να τιμολογήσουν μία αρθρογράφηση σε έναν ιδιώτη. Ζητάνε οι ιδιώτες μέσα στα άρθρα. Είμαστε μέσα στις δουλειές. Δηλαδή, διώχνουμε δουλειές από την πολλή δουλειά που έχουμε. Ακριβώς. Και να σου λέει, αν είχες, τι θα κάνεις? Αν η γιαγιά μου είχε πατίνει, αν είχε ρόδες, ήταν πατίνει. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο, Ανδρέα, με τον ΕΦΚΑ τι γίνεται? Δεν παρατηρήσατε ότι ερχόμενοι στο σταθμό σήμερα μια ευεξία στους δρόμους? Παντού έχει ευεξία. Για σε μια τα κρίνα μύρισαν στους διαδρόμους. Βγήκαν, αναρτήθηκαν τα καθαριστικά για τον Οκτώβρη, ναι. Απλά πρέπει κάποια στιγμή να γίνει επανακαθάριση των δηλώσεων του 2016, γιατί οι επιχειρηματίες συντριπτικά πληρώνουν για το 2015, δηλαδή πληρώνουν αυξημένες. Κάποια στιγμή, εντάξει, κατατέθηκαν οι δηλώσεις, πέρασαν τόσοι μήνες, πρέπει να προβούμε στη διόρθωση. Ευχαριστούμε, κύριε Γιορμπαλίδη. Να είστε καλά με την κόκκινη γραβάτα σας. Ψηριζαϊκή γραβάτα, ωραία. Και εγώ κόκκινο πουκάμισο.